Αντιδράσεις στις τάξεις των ταξιτζίδων προκάλεσαν τα νέα δεδομένα σε σχέση με τη μετακίνηση της πιάτσας Αξί στην οδό Μητσοτάκη, η οποία μετατράπηκε σε δύο λωρίδες κυκλοφορίας προς την ίδια κατεύθυνση, προς πλατεία 18 Άγγλων και με την αγανάκτηση να χτυπά κόκκινο, στο ενδεχόμενο απομάκρυνσής τους από τον κυκλικό κόμβο, ο οποίος πρόκειται να καταργηθεί σύμφωνα με το σχεδιασμό του Δήμου. Ξεκινάει διπλής ροής προς το λιμάνι τη Μητσοτάκη και τα κολονάκια τα σταματάμε στη μέση. Βγάζουμε την πιάτσα του ταξί, την πάμε και την κρύβουμε πίσω αριστερά και να μην μπορεί να εξυπηρετείται ο κόσμος. Βλέπετε την αναρχία που επικρατεί εδώ στην πλατεία 18 Άγγλων. Στάση του ανοιχτού λεωφορείου αφαίρεται από ό,τι λένε. Δεν το γνωρίζω. Στάση του αστικού στο κυκλικό απάνω. Δεν έχει χώρο καθόλου για τα ταξί. Αν μας πάει πίσω στην εσοχή, στη Μητσοτάκη, δεν φαινόμαστε από πουθενά, αλλά ζητάμε μπροστά. Δεν μπορώ να έχω εδώ 300 παράνομα αυτοκίνητα και να μην μπορεί να παρκάρει το ταξί. Κανένας δεν τους ενοχλεί. Δεν φεύγουμε από πουθενά εάν δεν μου βρεθεί λύση. Σαν να καταλαβαίνουμε όλοι ότι πάνε να μας ξυλώσουν εντελώς, να μας βγάλουν εντελώς από το λιμάνι. Τόσο στην οδό Μητσοτάκη όσο και στην παραλιακή επικράτησε κυκλοφοριακή αναστάτωση, καθώς ο κλάδος έβαλε μπλόκο για αρκετή ώρα στο ένα ρεύμα κυκλοφορίας στην πλατεία 18 Άγγλων, προκειμένου οι επαγγελματίες να μεταβούν στη λότζια για να διαμαρτυρηθούν. Ο ξένος δεν ξέρει που είμαστε. Αν δεν δει που είμαστε εδώ, το πρώτο, δεύτερο ταξί, δεν μπορούμε να δουλέψουμε κρυμμένοι. Αυτό είναι το θέμα. Πρέπει να φαινόμαστε. Εδώ ο Δήμος ποτέ δεν προβλέπει τι θα γίνει με το ταξί στην πόλη του Ηρακλείου. Δεν είναι μόνο εδώ το πρόβλημα, είναι και στο κέντρο και παντού. Ποτέ δεν προβλέπει εκ των προτέρων να καλέσει τη διοίκηση να συνοηθούν, να βρουν ένα αποτέλεσμα, να μπορούμε να εξυπηρετούμε τον κόσμο. Δεν δεχόμαστε, αλλά μπροστά πρέπει να έρθουν 4 αμάξια. Διότι εκεί δεν μας βλέπει ούτε ο πελάτης, ούτε ο τουρισμός που είναι στο καλύτερο σημείο εδώ. Επαγγελματίες είναι αποφασισμένοι να κλιμακώσουν τις αντιδράσεις τους στο ενδεχόμενο που δεν βρεθεί η χρυσή τομή σε ό,τι αφορά τις πιάτσες ταξί. Μάλλον κάτι τους έχουμε κάνει και θέλουν να μας βγάλουν από παντού. Το θέμα είναι ότι δεν θα τα καταφέρουν. Το ίδιο επιχειρούν και στο Μεϊντάνι. Εάν πάμε αύριο το πρωί σε Γενική Συνέλευση και καλέσουμε όλο τον κλάδο εδώ πέρα, θα κλείσει όλο το Ηράκλειο. Πιστεύω ότι μπορεί να επιτευχθεί η χρυσή τομή, κάνοντας όλοι μερικές υποχωρήσεις, ώστε να διασφαλίσουμε ότι δεν θα έχουμε ένα μπλοκάρισμα της κυκλοφορίας στην πλατεία 18 Άγγλων από τη στιγμή που φαίνεται να το λύνουμε στη Μητσοτάκη. Η λογική του σχεδιασμού είναι η κατάργηση του κυκλικού κόμβου, αλλά αυτό μένει να το αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Εάν καταργηθεί ο κυκλικός, τότε μας έρχεται στα χέρια μας αρκετός χώρος ώστε να καταφέρουμε να εξυπηρετήσουμε τις διάφορες επιμέρους χρήσεις που χρειαζόμαστε. Τα ταξί, τα τουριστικά λεωφορεία, τα εγγυαζόμενα αυτοκίνητα. Στην πλατεία 18 Άγγλων βρέθηκε ο Γιάννης Αναστασάκης, ενώ την ερχόμενη Παρασκευή θα πραγματοποιηθεί σύσκεψη στη Λότζια με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Αυτοί που φτιάχνουν τα σχέδια να καταλάβουν ότι η πλατεία έχει υπερφορτωθεί με ένα τεράστιο κυκλικό. Στην Ισπανία έρθα χθες από τα Γκραν Κανάρια. Δεν έχει πουθενά φανάρια και δουλεύουν όλα ρολόι. Όλα ρολόι δουλεύουν. Χωρίς αστυνομία, χωρίς δημοτική, χωρίς τίποτα. Παιδιά, όλοι έχουν δίκιο. Και εμείς έχουμε δίκιο και οι άνθρωποι που έχουν τα μαγαζιά έχουν δίκιο. Εδώ πέρα γενικά γίνεται ένας χαμός. Εμείς δεν ζητάμε κάτι παράλογο. Να μας δώσουν μια πιάτσα, 3-4 αμάξια να μπορούμε να δουλέψουμε.